Φίλες και φίλοι, γεια σας. Απόψε είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί φιλοξενώ στην εκπομπή μου μία φίλη μου, τη Λουίζα Αρμακόλα. Καλώς όρισες, Λουίζα. Καλώς σας βρήκα. Να είσαι καλά, η οποία είναι από την Τίνο και απόψε η εκπομπή μας είναι αφιερωμένη στην Τίνο, σε παραδοσιακές γεύσεις από την Τίνο και όχι μόνο. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Λουίζα, μου σε ευχαριστούμε πολύ. Περάσαμε πολύ ωραία μαζί σου. Εγώ Ευχαριστούμε πολύ και την κυρία Ιωσήφινα Δελατόλα και τη γιαγιά Λουίζα και την αδελφή σου. Να είστε πάντα καλά, να έχετε δύναμη και να τροφοδοτείτε την αγορά με παραδοσιακά προϊόντα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσάς και το σταθμό σας. Να είστε καλά. Expected the world, but it flew away from her reach. So she ran away in her sleep.